Γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα ωραίο αφράτο κέικ λεμονιού με ωραίο γλάσο από πάνω, έτσι, νηστίσιμο, χωρίς μίξερ, τι άλλο θέλετε. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Θα βάλουμε 220 γραμμάρια σπορέλαιο, είτε ηλιέλαιο είτε καλαμποκέλαιο. Εσείς το επιλέγετε. Θα βάλουμε 350 γραμμάρια ζάχαρη. Ζάχαρη κρυσταλλική. Εντάξει. 30 γραμμάρια χυμό λεμονιού, ένα μεγάλο λεμόνι ή δύο μικρά. Ξύσμα από 2 λεμόνια. Πάμε να ανακατέψουμε λιγάκι. Γίνεται φανταστικό να το φτιάξετε σε όσους αρέσει το λεμόνι. Αν δεν σας αρέσει το λεμόνι μπορείτε να κάνετε το ίδιο πράγμα με πορτοκάλι. Λοιπόν, 350 γραμμάρια νερό. Ανακατεύουμε. Εδώ έχω 600 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Η συνταγή που σας δίνω είναι για 2 φόρμες. Μπορείτε, αν θέλετε μία, μπορείτε να μοιράσετε τη συνταγή στη μέση. Εντάξει. Θα βάλουμε 2 κουταλιές του γλυκού επιπλέον baking powder. Γιατί δεν έχουμε αυγά, δεν έχουμε γάλα, οπότε κάπως πρέπει να βοηθήσουμε λίγο το αλεύρι για να φουσκώσει. Εντάξει. Θα περάσουμε από κόσκινο το αλεύρι και το baking, έτσι, για να το αφρατέψουμε. Και με μια σπάτουλα τώρα θα το ανακατέψουμε. Αυτό ήταν σαν συνταγή. Αυτά ήταν τα υλικά. Έτσι, πολύ εύκολη συνταγή. Ανακατεύουμε καλά. Μπορείτε βέβαια και από την αρχή να κάνετε αυτό το πράγμα, δηλαδή από την αρχή να χρησιμοποιήσετε αυγοδάρτη. Ωραία. Λοιπόν, εάν θέλετε μπορείτε να προσθέσετε και 120 γραμμάρια τρούφα κουβερτούρα όμως, έτσι. Θα το κάνει σίγουρα πιο νόστιμο. Σκάβετε λιγάκι το ζυμάρι σας να πάει παντού. Ωραία. 2 φόρμες του κέικ. Έχω βάλει λίγο σπορέλαιο μέσα. Το αλήφετε. Διορθώνουμε λιγάκι. Έχουμε προθερμάνει το φούρνο μας στους 160 βαθμούς αντιστάσεις. Έτσι μπορείτε να ψήσετε 160 βαθμούς αντιστάσεις περίπου για 40-45 λεπτά, θα το δείτε με μια οδοντογλυφίδα, ή να ψήσετε στους 150 βαθμούς αέρα. Έτσι. Λοιπόν, πάμε για ψήσιμο. Λοιπόν, τα κέικ μας είναι έτοιμα, έτσι.
Θα τα αφήσετε να κρυώσουν καλά και μετά θα φτιάξουμε ένα γλάσο, θα τα ξεφορμάρουμε και μετά θα φτιάξουμε ένα γλάσο να τα στολίσουμε. Καταρχήν έχουμε αφήσει και έχουν κρυώσει τα κέικ μας, έτσι. Εδώ έχω 150 ζάχαρη άχνη, 150 γραμμάρια. Και εδώ έχω χυμό από ένα λεμόνι. Θα το ρίξω μέσα, θα ανακατέψω. Βλέπετε πως έχει γίνει. Θα το βάλουμε σε ένα κορνέ, έτσι μπορείτε και σε ένα σακουλάκι, οπουδήποτε, ό,τι σας βολεύει. Θα κόψετε λίγο και αυτό τώρα θα πλώσει, μην το βλέπετε έτσι, θα πλώσει λιγάκι, έτσι, και θα στεγνώσει. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!